Οκ, και θα παίξουμε το cup. Πίνω. Αυτό εδώ το cup που βλέπετε στην οθόνη σας. Ναι. Να το. Yeah. Okay, let's go. Let's go. Το έχω. Λοιπόν, 3 ώρες. Το cup είναι 3 ώρες. 3 ώρες, bro. Οκ, το έχουμε. Community Cup, λοιπόν, ωραία. Είναι top 2000 κάτι, θα δείτε τώρα, αν προλάβω. Το 2350, όλα αυτά. Και άμα πάρεις το 40 points, όχι 40 points, παίρνεις το backpin. Και 8 points παίρνεις αυτό. Ωραία, λοιπόν, το έχουμε. Πάμε! Bible be catchizada. Five build on height. Θέλω να ζήσω. Μπρο,